Ασημάκης Βασταλέξης. Συμβολογραφείο και συνεργάτες. Αν θες και σε εμάς να εμπιστευτείς τις δικές σου υποθέσεις και στο επιτελείο μας, Ασημάκης Βασταλέξης. Βάστα κάθε λέξη από αυτό που σου είπαμε και δεν θα χάσεις. Μια σχέση, πέρα από τα κοινωνικά στερεότυπα, θα αποβεί μοιραία για μια ολόκληρη οικογένεια. Είναι τελικά... Ασημάκης Βασταλέξης. Νόρα, αν περάσεις αυτή την πόρτα, ειλικρινά μην ξαναγυρίσεις εδώ. Αυτό ακριβώς έχω σκοπό να κάνω. Είναι τελικά η διαφορά ηλικίας τόσο σημαντική για ένα ζευγάρι όσο περνάει ο καιρός? Αυτή λοιπόν είναι η διαθήκη του εκλειπώντος θείου σας Μενελάου Νικητέα. Το χρήμα είναι παράγοντας ευημερίας ή πηγή όλων των κακών? Αγαπητοί συγγενείς, μια στιγερή δολοφονία ή απλά ένα τυχαίο γεγονός? Προσέξτε που πάτε, κυρία μου. Συγχωρείτε. Να κάνω μια ερώτηση. Το γραφείο της ψυχολόγου Θάλιας Βιδωμένου? Ναι, από εκεί έρχομαι. Αλλά είστε σίγουροι ότι θέλετε να πάτε σε αυτήν? Φυσικά. Μπορείτε να μου δείξετε? Φύτες ή θύματα μιας κοινωνίας ώρας μηδέν. Ιστορίες καθημερινών ανθρώπων της διπλανής πόρτας που βρέθηκαν τη λάθος ώρα στο λάθος σημείο. Γέσο, τώρα! Κάπως έτσι, σαν αποκρουστική είδηση σε βραδινό δελτίο, Πρέπει να φύγω. ό,τι ακούμε είναι γνώμη και όχι γεγονός. Ό,τι βλέπουμε είναι οπτική και όχι αλήθεια. Καλησπέρα σας. Με λένε Αρτέμι, αστυνόμου Αρτέμι, της γνωστής εταιρείας Klein Putzelberg, Las Vegas και δεξί χέρι της Αγγελικής Νικολούλη, στο φως, πέρα από το τούνελ. Τα γεγονότα που θα παρακολουθήσετε είναι στηριγμένα στη στοιχεία που συλλέχτηκαν και αναλύθηκαν προσεκτικά εδώ και 3 ολόκληρα χρόνια. Άμα θέλουμε να το πιστεύουμε. Ένα παζ χαρακτήρων που αν κάποιος βρεθεί ανάμεσά τους
σε μια ωραία σούπερ μάρκετ ή σε ένα καλό εστιατόριο. Νομίζω ότι είναι άτομα εραπάσης σύλληψη. Μπορεί και κάτι να σου θυμίζουν ή και τίποτα. Τις περισσότερες φορές οι άνθρωποι που θα σκιαγραφίσουμε είναι καθημερινοί. Ζουν σχεδόν ανάμεσά μας. Όμως ταυτόχρονα όλοι κάτι κρύβουν. Ένα σκοτεινό παρελθόν, όπως όλοι σας. Η ομάδα μου, η Αγγελική, η Klein Kutzenberg, η Las Vegas, έχουν τους κουτάρες. Παρακολουθούμε βήμα-βήμα την πολύκροτη υπόθεση. Με έναν ισχυρό επιχειρηματία. Μια γυναίκα αρά. Μια κατεστραμμένα, αλλά φιλόδοξα ανήψη. Και έναν συμβολιογράφο. Σε ένα γαϊτανάκι τρώω. Φύτες και τίποτα. Σκοτώνοντας την ώρα. Αγαπούσα τον πατέρα σου. Μαζί μεγαλώσαμε. Τα πιο αγαπημένα ξαδέρφια. Μεγάλωσες. Μπήκες στη νύχτα. Και τι κατάφερες? Τους κυνηγούσες, τώρα σε κυνηγούν. Μόνο εγώ ξέρω όμως ότι πάντα προσπαθούσες για το καλύτερο. Αλλά πάντα με λάθος τρόπο. Ο Αργύρης, μοναχικός λύκος, πάντα αυτοκαταστροφικός. Μια τρυφερή καρδιά που δεν ήξερε τι να την κάνει. Ξέρω ότι με χρειάζεσαι, ανιψιέ μου.
Μπέτη μου, η μεγάλη μου αδυναμία. Εσύ μου θυμίζεις εμένα, ανιψιά μου αγαπημένη. Άπλιστη, σκληρή, χωρίς ενδιασμούς. Όμως ξέρω πως μ' αγαπάς και εγώ σ' αγαπώ. Ναι. Ασημάκης βάζει τα λέξεις. Όλα είναι κανονισμένα. Εμπιστεύσου. Έφτασε η μέρα. Σας περιμένω Τετάρτη. Η δουλειά θα γίνει σαν να ήμουν εγώ εκεί. Δηλαδή αφεντικό τώρα τι έγινε, το πλήσαμε? Όχι, θα το πάμε για απολύμανση. Τι τους είναι τα φράγκα, εκλάψε με. Και πού θα βρεις αφεντικό 500.000 ευρώ? Πάντως αφεντικό, δεν αντέχω άλλο. Από το φοράκιας είμαι. Όχι ομονιακός με το πριόνι. Κάθε Σαββατοκύριακο με στέλνεις μέσα. Θέλω άδεια. Βαρέθηκα αυτή την πιλάτα. Ρε, άι παράτα μας βλαμένε. Σε λίγο θα σκάσουν το κογλύφια και θα με κρεμάσουν από το δέντρο. Και εσύ το χαβά σου. Ζορίζομαι τώρα. Πάω να φάω ένα μπατσά. Άιντε, σε κουμπί σου. Αρέστα. Πιάσε μου τον κορό. Σήκω, πάρ' το μόνος σου, είναι κουφός ο άνθρωπος.
Οκ, πάσω. Κι εγώ πάσω. Τα βλέπω. Αλλά επειδή δεν καλύπτω... Τι είναι αυτά, χαρτιά? Αυτά είναι τα συμβόλαια της καινούργιας πολυκατοικίας που φτιάχνω εδώ παρακάτω. Παίζει πολυκατοικία. Άσε. Για να είμαστε δίκαιοι. Θα μου γράψεις εδώ την αξία των διαμερισμάτων και είμαι μέσα. Λοιπόν, τι έχεις? Ξέρω για τους 3 άσους. Αλλά οι 2 βαλέτες μου φαίνονται καλό φίλο. Πώς να χτυπήσουμε τέτοιο χαρτί? Τι γνώμη έχεις όμως? Για αυτό εδώ. Καρέ του Ρίγα. Χάσατε, κύριε νικητέα μου. Ήταν τελευταία μου ευκαιρία. Τέλειωσαν όλα, ακούς. Όλα τέλειωσαν. Τα λέω κι εγώ. Πάει πολυκατοικία μου, ψηλέ. Την έφαγε αυτό το λαμόγιο. Τι ανάγκη έχεις εσύ? Να τους έχω φως, να σου αλλάξει ο μουγκός, να άκουγες τον πόνο. Μου έγρασα τα πάντα, σίγασες την ακοή σου. Πώς το τρόπο ξέρετε? Κολλώνα της λες. Κερνάω σαμπάνια. Να του πεις να τη βάλει στο ψυγείο. Πείτε του Λάκη να έρθει αμέσως εδώ! Τώρα! Είπα τώρα! Τι είναι, κυρία Μέξη, με φωνάξατε? Τι είναι πάλι, με ρωτάς? Έχεις το θράσος? Αυτά εδώ είναι τα καινούργια μας φουστάνια? Ναι, αυτά είναι τα καινούργια μας φουστάνια. Πάντως οι αφρατζόλες δεν μοιάζουν. Ηλίθιο χιούμορ, αυτά δεν είναι φουστάνια, είναι σφουγγαρόπερα. Όχι σφουγγαρόπερα, τελευταία λέξη της μόδας. Όπως το πες, τελευταία και καταϊδρωμένη. Αυτά να τα φορέσεις εσύ, ρε. Για ποια με περάσατε για την Αστέρο? Εγώ είμαι μάδες κυρία μου. Με έχει προσκυνήσει μέχρι το Αντένα Βερσάτσε. Ανακαθείς ρε ψώνιο, έχεις καταλάβει ότι πάμε για λουκέτο. Εμείς που ντύσαμε την Αφάνγκατε της Αθήνας στη δεκαετία του 2000 και πάμε για φούτο, το καταλαβαίνεις. Να κάνουμε παρέα με τον Αρδίστη μας τα πιάνει και με τον Γένετον. Μπράντε να καθείς, φύγε από εδώ να με σε βλέπω, τσακίσου, δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Φύγε, τσακίσου. Άννα! Μάλιστα, κύριε Μάκη. Θέλω να πάρεις τηλέφωνο αυτούς τους 3 να έρθουν κιόλας σήμερα στο γραφείο μου, σε παρακαλώ. Σήμερα. Σήμερα. Όχι σήμερα, χτες. Πήγαινε, σε παρακαλώ. Μάλιστα. Ωραία, τα ρούχα του έχει αυτό σήμερα. Έλα. Το απόγευμα θα είναι εδώ. Λοιπόν, όπως σου είπα, έτσι. Έλα, γεια.
Λεωνίδας Νικητέας. Παρακαλώ, περάστε. Κύριε Μάκη. Ορίστε. Ήρθε πρώτος, να τον εμπάσω. Όχι, όχι, περίμενε. Περίμενε να έρθουν και οι άλλοι. Καλύτερα όλοι μαζί στο meeting. Οκ, το καταλαβες? Τι χαζή είμαι. Καλά, εμένα τώρα τι με κουβάλισαν εδώ πέρα. Θα αλλάξω κανένα κοστούμάκι στον συμβολογραφό. Για συμπαράσταση σε πήρα, βρε. Με πήραν και μου είπαν να έρθω αμέσως και ανησύχησα. Άμα μάθω κάτι, ποιος θα με κουβαλήσει? Η πυροσβεστική. Εγώ δεν μπορώ. Το πολύ μπορεί να προσφέρω ένα σφενολάκι στο χρώμα του εκρού του νεκρού. Αυτές τις κρυάδες έλεγες και στην Ντονατέλα Βερσάτζε. Εμένα η Ντονατέλα. Ούτε που σε ήξερε εσένα η Ντονατέλα. Άικουνε σου τώρα να πάμε πάνω. Περάστε, παρακαλώ. Καλησπέρα σας. Να υποθέσω ο κύριος Αργύρης Νικητέας. Καλησπέρα σας. Να υποθέσω με φωνάξατε για κάτι σημαντικό. Φυσικά, αγαπητέ, σας φωνάξαμε για κάτι σημαντικό. Σε συμβολιογραφείο βρισκόσαστε, όχι στην Αθλητική Κυριακή. Πέραμε κάτι νούμερα εδώ μέσα κάθε μέρα. Περάστε. Δεν πάει καλά αυτή. Συγγνώμη που σας κάλεσα βιαστικά, αλλά ήταν ρητή επιθυμία του θείου σας να ανοιχτεί και να διαβαστεί η Διαθήκη ακριβώς 3 μήνες μετά το θάνατό του. Μη χαμηλώνεις τα μάτια σου στο χώμα, γλυκιά μου αγάπη συνομιλητάς. Βλέπω έχετε και μουσικά ταλέντα εσείς. Και πού να δείτε τι άλλα ταλέντα έχω? Τι άλλα ταλέντα έχετε? Πασαρέλες, Ιταλία, επιδείξεις μόδας, σχέδιο, Ντονατέλα Βερσάτσε. Μου λέει μια μέρα η Ντονατέλα Βερσάτσε. Μου λέει τι φουστάκια είναι αυτά, τι υπέροχα κομμάτια είναι αυτά. Και πού να δεις και τα άλλα ταλέντα, της λέω κι εγώ. Και αρχίζω και τραγουδάω και βγαίνω στους πασαρέλες και λέω κοίτα αν θες τον εαυτό σου στον καθρέφτη, να δεις εκείνος ότι θα σε βγάλει ψεύτη. Γιατί δεν ήσουν ποτέ αληθινός, μα ψεύτικος. Εξαιρούνται τα μεγάλα σου μάτια, τα πυκνά σου μαλλιά, τα παράξενα χείλη που με καίσα φώτια. Είναι η μόνη αλήθεια στο γυμνό σου κορμί. Σκάσε, Λάκη! Αυτή λοιπόν είναι η διαθήκη του εκλειπώντος θείου σας Μενελάου Νικητέα. Συγγνώμη που σας κάλεσα βιαστικά, αλλά ήταν ρητή επιθυμία του θείου σας να ανοιχτεί και να διαβαστεί η Διαθήκη ακριβώς 3 μήνες μετά από το θάνατό του. Αγαπητοί συγγενείς, αρχικά πρέπει να σας αναφέρω το ύψος και το είδος της περιουσίας του Μενελάου Νικητέα. Ένα σπίτι στο παλαιό Ψυχικό, αυτό στο οποίο διέμενε αντικειμενικής αξίας 900.000 ευρώ. Σε μένα θα το άφησε αυτό. Εκεί μεγάλωσα. Τι κάνετε? Ο θείος. Σας παρακαλώ. Τον έχω παντού μαζί μου. Συνεχίζω. Καταθέσεις ύψους 2.600.000 ευρώ σε ελληνικές τράπεζες, ενώ στη θηρίδα του στην Ελβετία βρίσκονται ράβδι χρυσού αξίας 1.200.000 ευρώ. Ταυτόχρονα υπάρχει ένα διαμέρισμα στη Νέα Υόρκη 60 τετραγωνικών μέτρων αξίας 250.000 δολαρίων. Ένα πολυτελές αμάξι μάρκας Cadillac αξίας 80.000 δολαρίων και ένα σπίτι στον τόπο καταγωγής του στη Μεσσηνιακή Μάνη αντικειμενικής αξίας 1.200.000 ευρώ. Όλη αυτή η περιουσία περνάει στα χέρια της Ελεονόρας Παυλίδου Νικητέα, της συζύγου. Δηλαδή δεν μας άφησε τίποτα ο κολόγερος? Δυστυχώς. Όλη την περιουσία την άφησε στη σύζυγό του. Πούσου. Μπορεί να βρίσκονταν ένα χρόνο σε διάσταση, αλλά δεν πάβει να ήταν η γυναίκα του. Με όλα τα δικαιώματα που απορρέουν. Αν η Νόρα πεθάνει από φυσικά αίτια, είστε κοντινότεροι συγγενείς να διεκδικήσετε την περιουσία. Αν η Νόρα δεν πεθάνει από φυσικά αίτια, τότε η περιουσία θα περάσει σε φιλανθρωπικά ιδρύματα. Βρε το θείο, μας την έφερε κανονικά δηλαδή. Δεν σας την έφερε, κυρία Μέξη. Άφησε την περιουσία του στον κοντινότερο συγγενή, στη σύζυγο. Δηλαδή, συγγνώμη τώρα κύριε συμβολογράφη, μας δουλεύεις? Τι εννοείται? Η Νόρα ήταν τουλάχιστον 25 χρόνια νεότερη του. 2 χρόνια μείνανε παντρεμένοι και τον πρώτο μήνα είχε αρχίσει να της λιμπουρδίζει. Άσε να μην πω τώρα από που την ψάρεψε κιόλας.
Κύριε Νικηδέα, αυτά ανήκουν στο παρελθόν. Τώρα πλέον μιλάμε για μια βαθύπλουτη γυναίκα που έχει υποχρεώσεις ελάχιστες μπροστά σε αυτή τη μεγάλη περιουσία και μπορεί να ζήσει μια ζωή χαρισάμενη. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ. Η διαθήκη ολοκληρώθηκε. Συγγνώμη, η Νόρα δεν θα έπρεπε να είναι εδώ τώρα που ανοίγουμε τη διαθήκη? Έχουμε επικοινωνήσει μαζί της, αλλά απουσιάζει για προσωπικούς λόγους εκτός Αθηνών. Εμπιστευτείτε με, θα ενημερωθεί άμεσα. Σας ευχαριστώ πολύ. Αγάπη μου! Ψιθυρίζεις τραγουδάκια, μας το ψεμάζεις. Τη ζωή σου τα σκαλάκια. Μην ξεχάσει το αυριανό μας ραντεβού στο ναυτικό όμιλο. 8 η ώρα θα πρέπει να είμαστε εκεί. 8:30 ώρα ξεκινάει η τελετή και να προλάβουμε να χαιρετήσουμε και λίγο. Αχ, Βρυσμήνη μου, δεν μπορώ να σου πω ακόμα. Ξέρεις, πριν από 2-3 μέρες με πήρε τηλέφωνο Ασημάκης Βασταλέξη. Ο ποιος? Ο συμβολογράφος, καλέ. Ανοίχτε και η διαθήκη του Μενέλο. Όπως καταλαβαίνεις, πρέπει να πάω να την ακούσω. Πιστεύεις ότι σε έχει αφήσει απ' έξω? Ο Μενέλος μ' αγαπούσε. Μ' αγαπούσε πολύ. Και ξέρεις πολύ καλά ότι πήγαινα αντί σε όλους για χάρη μου. Με φοβόντουσαν, βλέπεις. Αλλά δεν ξέρω. Είχα να τον δω πάνω από 4 μήνες και την τελευταία φορά που συναντηθήκαμε, εκεί με κάνει και αμφιβάλλω. Έλα, μην τα σκέφτεσαι αυτά, τώρα πάμε. Όλο σκέφτεσαι μα φεύγεις, χάνεις το παρόν. Την αλήθεια αποφεύγεις με έναν ελίγμο. Κι είναι αστείο στην ερήμο να ψάχνεις για πλοίο. Νόρα, αν περάσεις αυτή την πόρτα, ειλικρινά μην ξαναγυρίσεις εδώ. Αυτό ακριβώς έχω σκόπο να κάνω. Γιατί? Δεν έχω κάνει όλα αυτά τα χρόνια ό,τι μου ζήτησες? Δεν έχω σταθεί πλάι σου, δίπλα σου? Μη μου πουλάς εμένα γριάδες και δεν πιάνει. Σου το είπα, τελειώσαμε. Από εδώ και πέρα ό,τι έχεις να πεις θα το λες με τον δικηγόρο μου. Ήρθες, είδες και απήλθες. Την αγάπη σου μόνο ζητάω. Τι να τον κάνω το δικηγόρο? Τι θα μου πει ο δικηγόρος? Ότι έχουν δικά σου, όλα. Μόνο μη φύγεις. Μόνο αυτό. Ένα καλοσιδερωμένο αντίο και μια υπόσχεση αυτοχείρας που δεν θα γυρέψει κανένας ποτέ. Έχω γίνει από χρόνια πεδίο για σφαίρες πρίβες κι έχω ξεχάσει πως είναι οι λέξεις αγνές. Δεν γουστάρω άλλο πια στριμωγμένες στιγμές εκεί. Είναι κανένας εδώ? Γεια σας. Εγώ, Τζίμι, το τζιμάκο το νερομπίστολο. Το τζιμάκο το νερομπίστολο. I don't understand, Gospodin. Έτσι σε πάει το σκλί. Πάτε να σου εξηγήσω ζένα με τα αγγλικά που ξέρω τώρα ποιον θέλω. Here μένει ο τζιμάκος ο νερομπίστολος. Jimmy the water guy. Αργουρκά. Άκου μανίτσα. Κάποιος μου είπε ότι εδώ μένει ο Τζιμάκος. Είναι ο Jimmy the water gun. I don't understand. There is no Jimmy. Μπορεί ο Φώτης ο Στυλιάρης μου το είπε. Ξέρεις τι πάει να πει Στυλιάρης στην πιάτσα? Στυλιάρη? I don't Τι γίνεται understand. εδώ?
Ο Λεωνίδας είναι. Τα βλέπεις πολύ. Χρόνια τη Ζεμάνη. Κάτσε μήπως έφερες εδώ. Νάτος, ο Τζιμάκος. Idiots, like you. Την άκουσες, μας είπε λύθη. Τ' άκουσα αυτό, Σαν πολύ αέρα δεν έχεις δώσει στο υπηρετικό προσωπικό. Όχι και υπηρετικό προσωπικό υποπόσκα. Εδώ έχουμε δικτατορία του προλεταριάτου. Χρόνια έμεινα στη Ρωσία, αφού τα ξέρεις τώρα. Τα ξέρω ρε Τζιμάκο, γι' αυτό ήρθα σε σένα. Κοίταξε, Λεωνίδα. Τζιμ είναι για τους παλιούς φίλους. Εδώ και σχεδόν μια πενταετία κυκλοφορούμε άλλο. Τέλος πάντων, η ουσία είναι η επίσκεψή σου και τι ακριβώς θέλεις από μένα. Με παραξενεύει, είναι αλήθεια, αλλά πώς το γύρο διάβολο έμαθες που μένω. Έχω και εγώ τον τρόπο μου, ρε Τζιμάκο, τα ξέρεις. Και δεν θέλω τίποτα άλλο εκτός από αυτό που ξέρεις να κάνεις και να το κάνεις και καλά. Θέλω νεκρή μία γυναίκα. Πώς, νεκρή μία γυναίκα? Κοίτα, δεν είμαι το παιδάκι που ήξερες. Πλέον είμαι επιχειρηματίας. Πουλάω διάφορα και δόξα τω Θεώ βγάζω ένα γερό εισόδημα. Ω Πασί, φίλε, δεν το ξέρω αυτό, συγγνώμη. Εκτός κι αν στάσου. Εκτός κι αν... Αν πρόκειται για φίλο. Εκεί θα κάνω μια υποχώρηση. Μπορεί να βγάλω κάτι παραπάνω, αλλά να είσαι σίγουρος για τα αποτέλεσμα. Για πες μου τώρα, ποιον θέλεις να στείλω στον παράδεισο να πεις άλλο με το τρόπο. Δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα, φίλε. Στόχος είναι μια γυναίκα. Αλλά θέλω να το κάνεις να φανείς ένα δίκιο. Θέλω να φανεί ότι πέθανε από δική της ευθύνη. Ο δική της ευθύνη θέλεις? Και πώς θες να γίνει αυτό? Να γίνω αχινός να με πατήσει ή μήπως να ντυθώ άτυπη πνευμονία να πέσω του πάνω της? Δεν με ενδιαφέρει. Θέλω να βρεις έναν τρόπο να φανείς σαν αντίχημα. Έλα Χριστέ και Παναγία. Τέλος πάντων. Άσε και κάτι θα σκεφτώ, κάτι θα κάνω. Αλλά να θυμάσαι, Λεωνίδα, η αμοιβή μου θα διπλασιαστεί. Και πώς κομματάκια λαστικά. Ό,τι θέλεις, φίλε. Απλά κάντο και κάντο γρήγορα. Είναι μέσα ο κύριος Βασταλέξης. Για την ώρα είναι. Περάστε. Έχω ραντεβού με τον νικητέα, είναι μέσα. Λέω, έχω ραντεβού με τον νικητέα, είναι μέσα. Άκου πώς είσαι. Καλά, μάγος είσαι. Ήρθες επιτέλους. Άντε, έχουμε και δουλειές, έλα.
αυτό το χαζό. Δεν είναι χαζός, κουφός είναι. Τι κουφός, αφού μου απάντησε, μωρέ. Εντάξει, έκλαμψε ξυπνάδας. Το παθαίνει όταν αλλάζει ο καιρός. Να σου πω, έλα από εδώ μας ακούω. Αυτό θα μου ότι είναι κουφός. Black humor κάνω. Μάλιστα. Λοιπόν, για πες αφεντικό, γιατί με κάλεσες εδώ. Είστε εσύ είσαι λοιπόν η Λάρα, η εκτελέστρια. Εγώ, γιατί δεν σου γεμίζω το μάτι. Όχι, εντάξει, μου το γεμίζει, αλλά γυναίκα εκτελέστρια. Γυναίκα. Δεν είμαι μια οποιαδήποτε γυναίκα. Έχω κάνει πράγματα που θα τα ζήλευε ακόμα και ο Κάρλος. Ο Σαντάνα. Ο τρομοκράτης. Καλά, εντάξει. Λοιπόν, για πες τι έχουμε να κάνουμε. Αυτό που έχεις να κάνεις πρέπει να φανείς σαν ατύχημα. Μιλάς επαγγελματία. Για ρίξ' το καλύτερα, για να δούμε. Θέλω να καθαρίσεις την κατάσταση. Πώς να σου το πω, ρε μανίτσα. Κατάλαβα. Θα κάνω τόσες τρύπες στο σώμα της που θα νομίζεις ότι έχει κοιμηθεί σε σφυγγοφολιά. Δεν τι σφυγγοφολιά, ρε μανίτσα. Ατύχημα σου λέω. Μην ανησυχείς, αφεντικό. Θα γίνουν τα πράγματα έτσι όπως πρέπει. Για πες μου όμως, το δικό μου το σημάδι γίνεται καλύτερο όσο ανεβαίνει το ποσοστό μου. Θα πάρω όσα είπαμε. Κάνε εσύ τη δουλειά σου σωστά και θα κάνεις την δίκη σου. Να το δούμε. Λοιπόν, είμαστε σύμφωνοι. Φιλενάδα μου, τι καλά που ήρθες απόψε. Σε χρειαζόμουν πολύ. Έτσι είναι, φιλεσμάρα μου. Τη στηρίζουμε ακόμη και αν δεν εντάξει τις υποχρεώσεις τους. Δεν ήρθε στο ναυτικό όμιλο να βάλεις ένα χεράκι και πέσαν όλοι πάνω μου. Δεν μπορούσα, βρε αγάπη μου, δεν καταλαβαίνεις. Από τη στιγμή που με πήρε τηλέφωνο ο συμβολεογράφος και μου είπε ότι ο Μενέλαος θα αφήνει όλα πάνω μου, τα πάντα. Δεν ξέρω. Με έχει πιάσει ένας φόβος. Τι φοβάσαι, αυτό είναι το αυτονόητο. Το αυτονόητο για μας. Αλλά δεν μπορείς να φανταστείς τι μπορεί να κρύβεται από πίσω, ούτε κι εγώ. Τυχαίνει να γνωρίζω κάποιους που το θεωρούν αυτονόητο να με έχει αποκληρώσει ο Μενέλαος. Και ποιοι είναι αυτοί? Άστα αυτά τώρα. Μπορεί να είναι και της φαντασίας μου. Κάτσε εδώ, άραξε, σαν στο σπίτι σου. Εγώ θα πάω να ξαπλώσω λιγάκι γιατί είμαι πολύ κουρασμένη, βρε αγάπη μου. Εντάξει? Εντάξει, φίλη μου.
Τι συμβαίνει? Ποιος είσαι εσύ? Είμαι εδώ για να σε... Αμάν! καθαρίσω. Θα βάλω το γατάκι μου. Πώς τα φτιάχνουν έτσι. Θα βάλω λίγο σπρέι. Η κερί είναι παράξενη. Τέλεια. Και τώρα... ετοιμάσου λοιπόν για να Ετοιμάσου λοιπόν. Όχι. Εδώ το έχω. Περίμενε. Άστο. Θες να παίρνει μια selfie? Εδώ σε έχω. Όχι, μην το κάνεις! Όχι! Τι είπανε αυτό? Δεν σου είπα φέτος θα παίξει πολύ το ροζ? Κυρία Μπετούλα, σε όποιο μαγαζί και να πάμε, επικρατεί το ροζ. Μήπως να αλλάξουμε? Α, σε αυτό συμφωνώ να αλλάξουμε. Θα αλλάξουμε δηλαδή? Θα αλλάξουμε, γραμματέα! Άντε παιδάκι μου, φύγε από εδώ! Μου μάθες και από χρώματα τώρα! Εγώ τι να κάνω, να φύγω ή να μείνω? Να μείνεις, με παριστάνεις εδώ μέσα από την τζολιά των ανακτόρων. Φύγε παιδάκι μου κι εσύ και φώναξε μου και το Λάκη λίγο. Λάκη. Με θέτε! Ναι! Τι με θέτε? Ονειρεύομαι τα στιχάκια του 21ου αιώνα. Νομίζω ότι εσύ πήρες λάθος δρόμο. Τι λέτε Μαντάμ Μπετούλα? Εννοώ ότι είσαι ένας πολύ ωραίος άντρας. Θα δείξεις τον εαυτό σου εδώ μέσα με όλες αυτές τις γυναικουλίστικες δουλειές που κάνεις. Και τι να κάνω Μαντάμ Μπετούλα? Η μοδιστική δεν είναι καθόλου γυναικουλίστικη δουλειά. Αυτό ξέρω να κάνω και αυτό θα κάνω. Να γίνεις ο εαυτός σου. Αυτός που ήσουν πριν έρθεις σε αυτόν τον οίκο μόδας. Δεν μπορώ να είμαι μόδιστος και να μιλάω στο ψάκι τον υδραυλικό. Το ξέρω, αστέρι μου, το ξέρω, αλλά είσαι ο καλύτερος, το ξέρεις. Τι κάνετε Μαντάμ Μπετούλα εκεί? Θέλω να μου αποδείξεις πως πράγματι είσαι ο καλύτερος. Και αν τα καταφέρεις, δικό σου οίκος μόδας, δική σου κι εγώ. Καλή, πού με έχεις φέρει εδώ πέρα? Τον καφέ θα μου πει αυτή ή θα μου διαβάσει κανένα βιβλίο? Σταμάτα. Αμάν μωρή, μη σημαίνει. Πού πας κάνεις? Άκουσα να δεις, κοπέλα μου. Η γιαγιά μου κυνηγούσε σκιές. Εγώ τις σκιές τις διαβάζω στο φλιτζάνι. Κατάλαβες? Σταμάτα κι εσύ ολόκληρη επιστήμονα. Εντάξει. Κοίτα. Μυρία μου, από εδώ η φίλη μου η Νόρα. Της συμβαίνουν διάφορα περίεργα πράγματα. Και χθες είδε ένα περίεργο όνειρο και ανησυχήσαμε. Και σε σκέφτηκα. Καλοσύνη σου με θυμηθήκες. Για φέρ το φλιτζάνι να το δούμε. Αχ, πες μας. Πάντα ήσουν καλή να βρίσκεις λύσεις στα περίεργα ζητήματα. Ναι, ρε μάνα μου, θα σου πω. Περίμενε λίγο. Να διαβάσουμε λίγο. Τι βλέπετε? Ένα μη. Ο Μενήλαος! Αυτό το μη σε προστατεύει. Τώρα βλέπω ένα λάμδα. Αλφα είναι. Περίεργο. Και ένας δρόμος γεμάτος στροφές. Ανοιχτόχρωμος είναι αυτός ο άνθρωπος. Αυτός είναι στο τέλος του δρόμου. Δεν βλέπω κάτι άλλο. Αυτά είναι όλα και όλα. Ό,τι να είναι μας λέει. Πάμε να φύγουμε. Τι πάμε να φύγουμε? Τζάμπα τα κάνουμε αυτά τα πράγματα εδώ πέρα. Έλεγα.
Ευχαριστώ. Έλα. Και άλλη φορά να μου φέρνει σοβαρούς ανθρώπους, όχι αστέχνες. Γεια σου, Μίριαμ, γεια. Στο καλό. Τι είναι από δική της ευθύνη? Δηλαδή πως ό,τι έκανε το έκανε από μόνη της. Ότι δεν αναμίχθηκε κανείς στο θάνατό της. Αν γίνει αυτό, τότε η Διαθήκη λέει ότι τα λεφτά πάνε στους επόμενους κληρονόμους, μέσα στους οποίους είμαι κι εγώ. Πολύ καλημέρα σας. Έχω το νεράκι σας. Παρακαλώ, πείτε μου. Ένα φρέντο στο μεσομέτριο. Και ένα φρέντο καπουτσίνο γλυκό με κανέλια. Καπουτσίνο γλυκό. Συγγνώμη να κάνω μία ερώτηση. Εσείς δεν είστε η κυρία Μέξη, διάσημη σχεδιάστρια μοδάς? Εγώ. Η γυναίκα μου είναι τρελή και παλαβή μαζί σας. Παρακολουθεί παντού. Σε αυτό το Facebook και στο Instagram. Δηλαδή με έχει ζαλίσει, δεν ξέρω αν με πιάνετε. Εσείς με πιάνετε. Συγγνώμη, θα μου δώσετε ένα αυτόγραφο, σας παρακαλώ, να το πάω στην ουρανίτσα μου. Θα χαρεί πάρα πολύ. Του φέρνω τα καφεδάκια σας αμέσως. Εσύ δεν μου είπες ότι εδώ είμαστε ασφαλείς να καταστρώσουμε το σχέδιό μας? Τι να κάνω, πετέλειο μου, που το ξέρουν και οι πέτρες? Δεν μου λες. Τα λεφτά θα τα μοιραστείς με τους υπόλοιπους. Ας τελειώσουμε τώρα με την ώρα που είναι το δύσκολο κομμάτι. Και μετά θα τα πούμε με τα ξαδερφάκια. Αυτή είναι εύκολη αντίπαλη, κατεστραμμένη κι δυο. Τι δεν κάνεις για ένα φαγητό? Σιγά μην την ταΐσω κιόλας. Τις ετοιμασίες θα τις κάνω εγώ. Είσαι σίγουρη ότι ο Θεός δεν άφησε άλλη διαθήκη? Δεν υπάρχει άλλη. Μας τα εξιστόρισε συμβουλιογράφος όταν πήγαμε. Ήταν 2 μέρες πριν ο θείος μας αφήσει. Μην το φάμε άδικα το κοριτσάκι. Ήρθε ο Ασημάκης. Μάλιστα, κύριε Μενέλε. Μέσα είναι. Καλώς τον. Γεια σου, Ασημάκη. Τι κάνεις, Μενέλα, Σε τι οφείλουμε την τιμή της επισκέψεως σου? Έχεις ένα ποτό. Ανουλά. Α, εγώ. Μάλιστα, κύριε Μάκη. Μπορείς να φέρεις λίγο από το καλό ουισκάκι? Μάλιστα, κύριε Μάκη. Ό,τι πείτε. Ξέρεις ότι η τελευταία δεν είμαι και πολύ στα καλά μου, έτσι? Το ξέρω, Μενέλα μου, σε καταλαβαίνω. Ξέρεις, δεν είναι εύκολο να χωνέψεις ότι η γυναίκα που αγαπούσες και στήριξες τόσα πολλά επάνω της δεν σε αγαπούσε και έφυγε. Δεν είναι μόνο αυτό. Όταν η γυναίκα σου δεν σε αγαπάει, τότε, αγαπητέ μου, χρειάζεσαι μια συμπαράσταση. Όταν ξέρεις ότι σε μισεί, τότε περισσότερο χρειάζεσαι προστασία. Πιστεύεις ότι θέλει το κακό σου? Το αισθάνομαι. Αυτό είναι βαρύ. Τι σκέφτεσαι να κάνεις? Το χατήρι της, Ασημάκη. Το χατήρι της. Στην υγεία σου. Στην υγεία σου. Τι έχεις τελικά? Την άχορεση. Αυτός ο Τζιμ. Τόσες μέρες και ακόμα ένα τηλεφώνημα. Ξέρω, σου φαίνεται φυσιολογικό? Τι να πεις κι εσύ?
Από την άλλη, σκέφτομαι δολοφονία τον έβαλα να κάνει. Όχι να πας για ψώνια στη λαϊκή. Δεν ξέρω. Και αυτός ρε παιδί μου πολύ φουριόζος ήρθε να. Θα τις κάνω, θα τις δείξω, θα τις ράνω. Δεν ξέρω. Τόσες μέρες κάθομαι σαν τον βλάκα. Και περιμένω. Εσύ τι λες? Κοίτα αφεντικό. Ρε εσείς από όλοι παπάρια δεν μαζευτήκατε δίπλα μου. Γεια σου Λεωνίδα. Ποιος είσαι εσύ? Εύκολα ξεχνάς τα φιλαράκια σου βλέπω. Με στέλνει ο Τζίμις και μου είπε ότι κάτι του χρωστάς. Μου ζήτησε ευγενικά να μεσολαβήσω. Θα τα πάρει. Θα τα πάρει τα λεφτά του. Λίγο υπομονή χρειάζομαι. Λίγες μέρες προθεσμία. Μάλλον δεν το έχεις μάθει καλά από την σου. Υπομονή. Υπομονή έχεις τερνώσει, φίλε μου. Ο Τζίμις τα θέλει. Θέλει να ταΐσει τα παιδιά του. Καταλαβαίνεις, Κρίση. Και τα θέλει τώρα. Πες του να κάνει λίγο υπομονή. Λίγες μέρες. Περιμένω μια κληρονομιά από μέρα σε μέρα. Θα τα πάρει τα λεφτάκια. Εμένα με πλήρωσε για να τελειώσουν οι δουλειές. Και για αυτή τη δουλειά με πληρώνουν καλά. Γι' αυτό φρόντισε, γιατί θα στο κάνω παρανάλωμα. Αυτό είναι διραφετικό. Κάτσε ρε. Σιγά τα αίματα ρε, πήγαινε μάζεψα νερά. Και όσο για σένα Λεωνίδα, θα ξαναπεράσω. Την επόμενη εβδομάδα. Έχουν προβλήματα και οι πολύ όμορφες κυρίες λοιπόν. Αυτές είναι που έχουν τα χειρότερα, κυρία μου. Ναι, σας πιστεύω. Και η σύζυγός μου είναι όμορφη σαν και εσάς περίπου και τράβαγε τα ίδια. Σας ευχαριστώ πολύ. Και τι έπαθε η σύζυγός σας? Τι να πάθει. Όλα ήταν στο μυαλό της. Ότι δήθεν την κυνηγούσαν να την κόψουν σαν σαλαμάκι. Αν είναι ποτέ δυνατόν. Αυτό ακριβώς νιώθω εγώ, κυρία μου. Και τι έγινε μετά? Τόστ. Τι? Θέλετε να σας κάνω και εσάς ένα τόστ? Σας παρακαλώ, κυρία μου. Εγώ τον πόνο μου έχω και εσάς. Μα τι να σας κάνω τώρα, θα είναι υπέροχα. Πάλι τα τοστάκια. Μου είχατε πει να περάσω, γιατρέ, και είπα να τσιμπήσω λίγο. Έλα, όπως είσαι. Γρήγορα πάρτε τον. Έχουμε τους τρέλους, έχουμε και τον πόνο μας. Ελάτε, κυρία μου, περάστε, περάστε. Συγγνώμη, κυρία μου, για την ασάτωση. Άκου τόστ. Μην ανησυχείτε, είναι εντελώς ακίνδυνος. Και εγώ του δίνω ένα φαρμακάκι και ηρεμεί. Μα λέει έκανε τη γυναίκα του τόστ. Όχι, απλώς πιστεύει ότι η γυναίκα του είναι ένα παριζάκι. Μην ανησυχείτε όμως, δεν συντρέχει λόγος ανησυχίας. Σας μιλάω ως ειδικός. Καλώς ευτυχία έχω. Να ξεκινήσω κι εγώ να σας λέω το πρόβλημά μου, γιατί είναι πολλά. Είναι πολλά τα θέματα. Τι να ξεκινήσω? Νιώθω ένα μεγάλο άγχος και μεγάλη πίεση το τελευταίο καιρό. Βλέπετε, ο άντρας μου πέθανε πριν από 3 μήνες. Και εμένα, κυρία μου. Δεν το πιστεύω, συλληπιτήρια. Πριν ένα μήνα. Ευχαριστώ. Ο Φέδωνας μου. Χατήρι δεν μου χαλούσε. Φέδωνα μου θέλω αυτός, Φεντόνα Φέδωνας να πάει να μου το φέρει. Φέδωνα μου θέλω το άλλο. Τυραμπόλα Φέδωνας να πάει να μου το πάρει. Και ένα ωραίο πρωί του λέω: Φέδωνά μου, δεν πάμε ορειβασία. Τεθωρακισμένο Φέδωνας να με ανεβάσει ψηλά στην κορυφή. Και μετά? Και εκεί που ήμασταν, βρήκαμε ένα σκιουράκι. Και του λέω: Φέδωνά μου, δεν το πιάνεις να το πάρουμε μαζί μας κάτω, με μείνει εδώ πέρα το κακόμοιρο μόνο του. Τι να κάνει ο Φέδωνας, κεφαλώνει, πάει το παίρνει, του λέω: Φέδωνά μου, κάναμε και μία φωτογραφία. Τι έγινε μετά? Να, έτσι όπως προσπαθούσε να μας βγάλει φωτογραφία, έπρεπε να χωράω ολόκληρη στο πλάνο. Και να πήγε λίγο πιο πίσω και να. Πάρ' τον κάτω στον κρεμό. 2 μέτρα παλικάρι. Κοιτάει τα τριφύλια ανάποδα. Και αυτό είναι το μόνο που μου είχε απομείνει από εκείνο. Καλά κάνετε και τον έχετε μαζί σας, έτσι. Τον αισθάνομαι κοντά μου. Καμιά φορά οι άνθρωποι και όταν φεύγουνε, είναι πάλι μαζί μου. Ναι, έτσι πάλι τώρα. Συγγνώμη, πείτε μου για εσάς, κυρία μου. Εγώ είμαι ειδικός. Εσείς πρέπει να ψυχαναλυθείτε. Πείτε μου, τι αισθάνεστε? Έχετε και τόσα πτυχία που είναι πάρα πολύ ωραία, αλλά τους τίτλους θα κοιτάμε τώρα. Το θέμα είναι, γιατρέ μου, ποιος έχει το πρόβλημα. Συμπαραστέκομαι στον πόνο σας. Αλλά εγώ ζω ένα δράμα αυτή την περίοδο και θέλω να με βοηθήσετε. Πείτε μου. Σας λέω, ζω ένα δράμα και θέλω να με βοηθήσετε. Βεβαίως.
τον τελευταίο καιρό δεν είμαι καλά, γιατρέ, δεν νιώθω καλά. Από τότε που πέθανε ο άντρας μου, νιώθω ένα απίστευτο κενό μέσα μου. Σαν κάτι να λείπει. Μα φυσικά, κυρία μου, και κάτι λείπει και σαν στο κενό, αφού ο άντρας σας είναι τέζα. Συναισθηματικό κενό εννοώ. Γιατρέ μου, συναισθηματικό κενό. Και παράλληλα έχω ένα αίσθημα καταδίωξης. Ότι με κυνηγάνε. Ποιοι σας κυνηγάνε? Δεν ξέρω. Βλέπω παντού γύρω μου ανθρώπους να πετάγονται. Να κοιτάζουν που πάω και τι κάνω. Αμήρυτους σε κάτι γωνίες. Και σας πιάνουν? Όχι. Μπορεί να μην κυνηγάνε εμένα, μπορεί κάτι άλλο να ψάχνουνε. Σας είπα, κυρία μου, να βάλουμε τα πράγματα σε μια σειρά. Να τα βάλουμε. Αν σας κυνηγούν και παρόλα αυτά σας βρίσκουν και δεν σας πιάνουν, τότε να τους φέρετε να τους εξετάσουν. Από ό,τι φαίνεται έχουν σοβαρότερο πρόβλημα από εσάς. Να κάνουμε και λίγο τζίρα εδώ μέσα, γιατί και ο Φεδωνάς μου τίποτα δεν μου άφησε. Γιατρέ μου, σας λέω, δεν είμαι καλά. Κινδυνεύει η ζωή μου. Και γιατί δεν φωνάξετε τον άντρα σας να σας προστατεύσει? Αφού σας είπα να είμαι νεκρός. Ηρεμήστε, κυρία μου, ηρεμήστε. Αναπνοές. Πνοή, εκπνοή. Πνοή, εκπνοή. Ναι, γιατρέ μου, ναι, σας ακούω. Το ήξερα ότι είναι νεκρός, αλλά ήθελα να σας δοκιμάσω. Από μην πάτε πάρα πολύ καλά. Και τι να κάνω, γιατρέ μου? Κοιτάξτε, κυρία μου, πρέπει να ηρεμήσετε. Αν σας κυνηγούν και δεν σας πιάνουν, θα ηρεμήσετε. Αν πάλι σας κυνηγούν, σας πιάσουν και σας φάνε λάχανο, θα ηρεμήσετε μια και καλή. 50 ευρώ. Παίρνω και κάρτα, 40 χωρίς απόδειξη. Με δική της ευθύνη δεν μου θέλετε. Με δική της λοιπόν θα γίνει. Προσέξτε που πάτε, κυρία μου. Μια ερώτηση. Στο γραφείο του ψυχολόγου Θάλιος Δεδομένου. Ναι, από εκεί έρχομαι, αλλά είστε σίγουροι ότι θέλετε να πάτε σε αυτήν? Ναι, μπορείτε να μου δείξετε? Βεβαίως, βεβαίως. Ακολουθήστε. Μην διαδοθεί να το ξανακάνεις αυτό. Κύριε Μάκη. Ορίστε, Ανούλα μου. Πήρε τηλέφωνο ο Νίκος ο Παρμπουνάκης. Ναι, είπε να σας θυμίσω για την βραδινή σας συνάντηση. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Α, και η κυρία Νόρα. Να την πάρετε αμέσως, είπε. Οκ, ευχαριστώ. Άννα μου. Μάλιστα, κύριε Μάκη. Μπορείς να κοιτάξεις αν έχουν πληρωθεί τα κοινόχρηστα αυτά? Βεβαίως, κύριε Μάκη. Ωραία. Οτιδήποτε για εσάς. Α, κύριε Μάκη. Ορίστε. Κουρευτείτε λίγο. Θάμνος έχετε γίνει. Ναι, γεια σας. Βεβαίως, όποτε θέλετε. Σε 2 ώρες? Έγινε. Τα λέμε σε 2 ώρες, στο εστιατόριο απέναντι. Να είστε καλά. Ήρθες, Νόρα μου? Ήρθα, αλλά θα φύγω. Να αλλάξω παπούτσια γιατί αυτά με πεθάνανε. Να προσέχεις, Νόρα μου. Αχ, σε ευχαριστώ, Ισμήνη μου, που είσαι μαζί μου αυτές τις μέρες. Θα το θυμάμαι, να ξέρεις. Καλέ, μην το σκέφτεσαι, μια θα λες και με διακοπές. Πάει να πάρω τα μανταλάκια που μου είπε. 3 ώρες μανταλάκια, είσαι καλά? Φύγε! Έτοιμη. Σε φιλώ, αγάπη. Bye bye. Είστε
τα τσακίδια. Φύγε, μου τις φάει και τσακίσου. Φύγε. Ναι, Παντελή, πάλι στο καφενείο που εκρόπινες. Τι ώρα είναι αυτή, δεν σου είπα να πάρεις τηλεκάνη με τα ρούχα να τα πλώσεις. Να φέρω τα μανταλάκια πήγα που μου ζήτησες. Να φέρεις τα μανταλάκια, 3 ώρες μανταλάκια. Ρίσε με τα καλά σου. Δεν τα βρήκα στο ψιλικατζίδικο και πήγα μέχρι την κεντρική πλατεία. Ναι, στην κεντρική πλατεία. Ναι. Γι' αυτό βρωμοκοπασούζω. Όχι, εγώ δεν έπινα. Ούζω. Απλά περπάταγα έξω από το καφενείο και αυτή πίνανε και μου ήρθε αντανάκλαση έτσι, μυρωδιά. Σου έκανα αντανάκλαση μυρωδιά, Μπρεμονή βλακία που σας δεν αντανακλάτε εκεί μέσα. Πάρε κι απλό, πάρε κι απλό, ορίστε. Να πάρω, γι' αυτό δεν ήρθα, αγάπη μου, να σε βοηθήσω ήρθα. Αλλά ξέχασα τα μανταλάκια. Τι λες ρε άχρηστε, τι λες ρε αχαήρευτε, μια δουλειά ρε σου ζήτησα να κάνεις, μια δουλειά σου είπα να κάνεις. Πάλι δεν τα παίξεις τα λεφτά, πάλι πήγες και τα παίξεις στο καφενείο. Όχι αγάπη μου, τα μανταλάκια δεν τα παίξα. Τα πάω να τα φέρω. Τράβα. Θα πάω. Αλλά θα μου δώσει ένα δεκάρικάκι να πληρώσω τα ουζάκια. Άσε τα τσακίδια, άσε τα τσακίδια. Φύγαινε, μου τις φάει την ψυχή. Ασημάκη. Γεια σου. Καλώς ήρθες. Λευκό κρασάκι πίνεις? Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Παρακαλώ πολύ, τι θα πάρετε? Θα θέλαμε να μας προτείνετε κάποιο λευκό κρασί με φρουτόδη επίγευση. Προτείνω τον άτυπο στον κίτρινο κρασί με χρυσές ανταρτής, ροδίτη και αφήρη. Θα θέλατε να συνοδεύσετε με κάτι άλλο το κρασί σας? 40 καγκόλα παρακαλώ. Και εγώ ένα τύπο κοτόπουλο. Ένα φέγγολα με κουσκούς σαρδίνιας και ένα τουρμερικ κοτόπουλο μαριναρισμένο σε κουρκούμα. Merci beaucoup. Bonsoir. Κρασί σας. Magnifique. Είναι εξαιρετικό. Μιλάμε. Ευχαριστώ. Bon appétit, monsieur. Merci beaucoup. Δεν ξέρω πραγματικά τι να κάνω. Τα φαντάκια μου έχουν γίνει μέσα φλάνθες. Με περιτριγύρισε ένα κακό πρόστιμα. Δεν θα με παρακολουθούν. Ίσως όχι για κάποιο κακό σκοπό, Νόρα. Πρέπει να φύγω. Συγγνώμη που δεν μπορώ να κάτσω παραπάνω. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Ασημάκη, για ό,τι έχεις κάνει για μένα. Να ξέρεις ότι το αναγνωρίζω. Να ξέρεις, Νόρα, ότι μπορώ να κάνω πολλά περισσότερα για σένα. Καλό σου βράδυ, Ασημάκη. Έλα. Πού βρισκόμαστε? Πού να βρισκόμαστε, κυρία Σιμάκη μου, στις επάλξεις βρισκόμαστε. 2 πράκτορες έχω και τους 2 τους έχω στείλει στην ώρα. 24/7 πάνω από την ώρα. Αλλά θέλω να καταλάβετε ότι καιροφυλακτεί πολλής κόσμος.
Ναι. Κοίταξε να δεις. Αν είναι να πέσουν επιστολές, όπως μου τα περιγράφεις, καλύτερα αυτές οι επιστολές να είναι δικές μας. Με καταλαβες? Έγινε. Εντάξει. Φυσικός θάνατος και μαλακίες. Don't close your eyes, love. It will be over in a flash. That night will be quiet. Stay awake. Wait for the dawn. Don't be afraid, love. I'll be watching over you. I've seen the end. Oh, it was beautiful. Πιέσω! Τώρα! Να σηκωθούν τα πεθαμένα σου! Τι είναι αυτό? Δηλητήριο! Δεν άντεξες τον θάνατο του αντρός σου και αυτοκτόνησες! Αυτά σημαίνουν και στις καλύτερες οικογένειες. Until then, be brave. Bring the floating earth home. I live inside you, love. Μείνε κάτω εσύ. Be brave. Ποιος είσαι εσύ? Δεν έχει σημασία. Η φίλη σου η Ισμήνη. Τι έπαθε? I'll be around, my love. As I've always had. I've seen the end. Oh, it was beautiful. Αφεντικό, ο Τζίμι έχει 10 μέρες να φάνει. Τι θα γίνει επιτέλους? Είναι που θα την τεμαχίζει πουθενά. Και τώρα τι θα γίνει το μαγαζί? Δεν ξέρω. Αύριο το πρωί έρχεται ο βρώμικος Τζακ με την παρέα του. Έπρεπε να είχα κάνει τη δουλειά μόνος μου. Τόσα λεφτά που του έδωσα θα μπορούσα να έχω αγοράσει μια χορεύτρια από το Moulin Rouge. Αφεντικό, μπορεί να τη σκότωσε και να κρύβεται τώρα, που ξέρεις. Και από μένα. Για πας ένα αφεντικό, σας παρακολουθούν 45 μάστρες και 60 μαθητάδες. Καλύτερα να βγει στο δελτίο ειδήσεων, πάρα να δει. Ρε, δεν πας στο διάλογο από εδώ πέρα, λέω εγώ. Θα μας σκοτώσεις ηλίθο. Αφεντικό, ένα γράμμα πετάξανε από κάτω. Γράμμα. Δεν ξέρω, τι να σου πω, ποιο είναι. Δεν λέει. Δεν πιστεύω να είναι καμιά μαλακία. Έτσι που λες, ψηλέ. Πήγε η μαλάκο και έριξε τη σφαίρα στη φίλη της. Αφού δεν έριξε στο διαχειριστή της πολυκατοικίας να μας ζητάνε και το πετρέλαιο της χρονιάς, πάλι καλά. Καλό. Εγώ φταίω. Είχα και εμπιστεύτηκα την πιο σπουδαία δουλειά σε έναν ηλίθιο. Όχι ηλίθιος, Μπετούλα μου. Ηλίθιος. Μόνο για διπλοβελονιές είσαι. Έβαλα τον Πέτρο τον Πελεκάνο να κάνει φόνο. Τα τράβαγε ο οργανισμός μου δηλαδή. Κυρία Μπετούλα, έχει έρθει ένας φάκελος για σας. Βέβαια γράφει Ελισάβετ Μέξη. Έχετε καμιά ξαδέρφη? Ούτε το όνομά μου δεν ξέρεις. Άχρηστη, άχρηστη. Φύγε να μην σε βλέπω. Απολύεσαι. Θα από καμιά τράπεζα θα είναι. Πάει το μαγαζάκι μου, πάει. Για να δούμε τι γράφει. Στις 15 Ιουλίου η Νόρα Παυλίδου νικητέα, έχοντας τύψεις για τη δολοφονία της φίλης της Ισμήνης Καρά, Πήρε το αυτοκίνητο σε εξαιρετικά ταραγμένη ψυχολογική κατάσταση, τρέχοντας με ηλικιώδη ταχύτητα. Το όχημα σε μια στροφή εξετράπη της πορείας του και έπεσε στον γκρεμό που εθεάθη να τυλίγεται στις φλόγες. Στο εσωτερικό βρέθηκε απανθρακωμένο το πτώμα της Νόρας Παυλίδου νικητέα.
ύστερα από αυτό το συμβάν και το θάνατο της Νόρας από δική της υπαιτιότητα, θα ανοιχτεί στο εξοχικό της τανούς η διαθήκη της, την οποία πρόλαβε να γράψει και να παραδώσει μία μέρα πριν στο συμβολιογράφο Ασημάκη Βασταλέξη. Παρακαλώ να είστε όλους όσους αναφέρω εκεί αύριο στις 11. Έλα Πανάγια. Ρε λες. Μα πού πάμε τελικά? Από εδώ, από εδώ! Καλημέρα σας. Ο κύριος Βασταλέξης. Δεν θα μπορέσει να παρευρεθεί η γλυκιά μου. Η ουσία όμως δεν αλλάζει. Όπως τα γνωρίζετε, μετά το δυστύχημα της κυρίας Παυλίδου, η είσοδος στην οικία δεν μπορεί να επιτραπεί, καθώς έχει σφραγιστεί από την αστυνομία. Παρακαλώ, περάστε όλοι στο βάθος. Η διαθήκη δεν μου επιτρέπει να βρίσκομαι παρούσα την ώρα της ανάγνωσης. Όταν φύγω, μπορείτε να ανοίξετε τους φακέλους. Εάν χρειαστείτε κάτι, καλέστε. Μην μπορώντας να αντέξω το βάρος, αλλά και τις τύψεις που με κυνηγούσαν για όλα όσα συνέβησαν στον αγαπητό μου σύζυγο, αλλά και στην αγαπημένη μου φίλη, αποφάσισα να δώσω τέλος στη ζωή μου, επιστρέφοντας την περιουσία σε αυτούς που τους ανήκει δικαιωματικά. Σε εσάς τους τρεις. Αλλά κι αν σας ανήκει δικαιωματικά σε όλους, ένας μόνο την αξίζει. Εγώ, η Νόρα Παυλίδου, αφήνω τα πάντα, όσα μου ανήκουν, στο τελευταίο εν ζωή ανήψη του Μενέλαου Νικητέα. Τώρα που μπορώ παίζω με τον άνεμο, σκέψη μου βαριά βγαίνει από την Άβυσσο. Τι γυρεύω εδώ, ποτάμι γίνομαι. Τώρα που μπορώ έκρυψα τα ίχνη μου,
ξαναβγώ απ' την αγκαλιά σου. Πίσω δεν κοιτώ, ομίχλη γίνομαι. Όλα εντάξει? Όλα εντάξει. Έστειλα τα νύψια να συναντήσουν το θείο τους. Πολύ συγκινητικό. Καλά, με τόσα λεφτά θα αφήσεις ανοιχτό το συμβολογραφείο. Είμαστε παύλουτοι, αγάπη μου. Φυσικά και είμαστε παύλουτοι. Αλλά πρέπει να μείνει ανοιχτό. Ξέρεις πόσα κορόιδια υπάρχουν εκεί έξω σαν τον Μενέλαο? Πολλά. Πολύ Μενέλαοι. Πάμε να φύγουμε? Ναι. Και έγινα καθρέφτη σου. Τώρα που μπορώ θα φύγω μακριά σου. Τώρα που μπορώ θα φύγω μακριά σου. Τώρα που μπορώ. Γεια σου Ιωδάφα. Θα μπορούσε να είναι happy end. Είναι όμως. Η αστυνομία συνεργάστηκε επισταμένος μαζί μας. Και βρίσκομαι στη θέση να σας δώσω μερικά πρόσθετα στοιχεία. Αρχικά, κανένας από τους ενδιαφερόμενους δεν ήταν στην κηδεία του Μενέλαου νικητέα. Κανένα. Υπήρχε άραγε πτώμα. Και πώς χάθηκε ο τύπος? Είναι τα πράγματα έτσι όπως δείχνω? Ή τελικά υπάρχουν πολλά μυστικά κρυμμένα από την προηγούμενη ζωή του Μενέλαου νικητέα? Οι Μεξικάνοι φρουροί δεν πληρωθήκανε? Κάνουν αύξηση, το ρίσκο λέει που παίρνουν είναι μεγάλο. Θα γίνει μεγαλύτερο αν δεν κάνουν σωστά τη δουλειά τους. Και πρέπει να τελειώνουμε άμεσα με αυτό, γιατί φεύγω για την Ελλάδα το Σάββατο. Γνωστός ως ο Σκελός. Μισό λεπτό να τελειώσω κάτι εδώ που έχω. Τι είναι αυτό που σου παίρνει ώρες και δεν μου λες? Με τι ασχολείσαι? Ξέρεις ότι δεν μιλάω ποτέ για τις δουλειές εκεί. Τι λέγαμε? Στην πολύκροτη υπόθεση Άχνη Ζάχαρη που είχε απασχολήσει στις αστυνομικές αρχές χρόνια πριν. Άραγε είναι τόσο εύκολο και απλό ένας συμβολιογράφος να είναι ο εγκέφαλος μιας καλά στημένης παγίδας θανάτου. Αυτά ήταν τα πρόσθετα στοιχεία έως τώρα. Γι' αυτό μετά από εδώ θα χρειαστούμε τη συμβολή σας. Απόψε γίνατε συνένοχοι σε μια ιστορία γεμάτη μυστικά και ερωτηματικά. Άρα που αύριο συναντήσετε κάποιον που κάτι θυμίζει από όλα όσα είδατε, μην διστάσετε να έρθετε να μας βρείτε. Έλα, θετικό. Τι έγινε? Έλα, τους βρήκε. Ωραία. Δώσα μου το στίγμα και ξεκινάω. Αποτελείωσέ τους. Εντάξει. Έγινε.
Νομίζατε πως ήμουν το πιόνι σας, Μα ήσασταν τα δικά μου πιόνια, ανήψια μου αγαπημένα. Μάκη και πολύ αγαπημένη μου Νόρα, ήρθε η ώρα να πάρω πίσω μια περιουσία που αποκτήθηκε από τη νύχτα και ξεπλήθηκε τέλεια μέσα από την ίδια σας την παγίδα. Για άλλη μια φορά, ρόλο κλειδί στις δουλειές μου έπαιξε ο αγαπημένος μου νεροπίστολος, που σαν διπλός πράκτορας ξετρύπωσε το ανυποψίαστο ζευγαράκι. Επόμενη στάση η Κούβα, και από εκεί ποιος ξέρει τι. Ένα είναι το μόνο σίγουρο: πως θα συνεχίσω την πλουσιοπάροχη ζωή μου σκοτώνοντας την ώρα μου. Φίλες και φίλοι, η αλήθεια είναι υποκειμενική. Ο θήτης και το θύμα αλλάζουν προσωπείο. Μεταμορφώνονται, σκοτώνοντας την ώρα τους. Όχι τώρα διαφημίσεις!